Ακούς. Έλα πάρε τα πράγματα και πίσω να έχω που γαλεύτα είναι μπλέτ, είναι και τα πράγματα μπλέτ. Λαμαλά γάμω τα μουσία στα ράκοβι μπλέτ. Давай, Ковал, να μην γάμω το πόδι στο μακρύ, γάμω της Αντίας. Ковал, μη βάλα στον κόλος. Αλλά θα πέρατα και πάω γάμω τα πράγματα σπά και συμπά. Давай, με βάλει τα νεύρα και φτάσουμε και καλγεύωση, με μ' κοβάλεις με τα πράγματα μου ντάμα. Κιταράστες είναι θα είσαι, κι αρχίς χατάλο μπλε. Давай. Εδώ, χολάσεις νεφ. Σεν καλατσεύω, κι ακούς. Χολάσεις. Γαμά πως δεν κλάντς, давай να έχω γλίγορα πάρ' τα πράγματα μου και δεν. Αλλά θα πέρατα και πάω που γαλεύτα είναι γήπιο μας. Давай ναι παι. Μη ταράει τα νεύρα μα τώρα να έχουν, давай και φτάσουμε και καλγεύωση. Τώρα έπαρτα και πήγες. Καλά, πέρατα και πάω. Давай, σε μας πέρω, давай μπλε. Άρα έτσι μπλε, τα λάμα χάσεις στο νους μπλε, φτάσουμε και... Εγώ άμα είναι σε ένα γούλτα φκάτι κρυμαούνταν μπλε, φτάσουμε και εγώ ακόμα. Εγώ τα πράγματα σπά και σε μανάχουια παρακές μπλε. Τα πράγματα στον τάμα μπλε. Долина чудная, долина чудная. Оп! Ебаню, чемодан. Оператор Кепао. Оператор Кепао. Долина чудная, долина. Зимний разгон. Долина. Долина чудная. Ναι, τα ακούς μπλέτ, από το τόρτες που γαλεύτα τα νάχουι μπλέτ. Με τα τόρτες στον τάμα με πάρτα και δεν βάνε μπλέτ. Давай νάχουι μπλέ, μη ταράει τα νεύρα. Προχάμεσα τα τόρτες πάκι συμπά. Πού θα πάμε τώρα. Στο λίμα θα πάμε, και λέψε μπροστά στο λέω στράτανε νάχουι. Πού και θα πάω. Ή μου θέλετε βάζει στο λίμα πάμε και λέψε αρέλτα, συμπούς πάνε ράσπα θα πάμε. Давай να μην χαμώσει. Άντε πήγα. Αγαμώ γάτο. Έλα πάρ' και το τόρτ ναι. Έλα πάρ' το τόρτ. Δεν πάρ' το τόρτ λέγωσε. Τελέφεν που ψόλυμα θα πάω νέπη. Τελέφεν η στράτα.